Εάν με ξαναπιάσει η απελπισία που με έπιασε τις προηγούμενες μέρες, δεν σας ξέρω, δεν με ξέρετε, δεν έγινε ποτέ αυτό, το έχω παρατήσει, το έχω πετάξει, τα φιλιά μου και χάρηκα που τα είπαμε. Δεν θα πεθάνω κιόλας γι' αυτό. Εντάξει, αγχολητικό, τα νεύρα μου νεκρόσια. Αυτά, για να δούμε.
Και ενώ ξεκινήσαμε με 0 γνώσεις πάνω στο αντικείμενο, χωρίς να έχουμε καμία ιδέα για το τι έχω να αντιμετωπίσω και πώς είναι ο σωστός τρόπος για να γίνει αυτό, μετά από 50 ώρες, 51 για την ακρίβεια που έχω περάσει, καταλήγω στο εξής. Αυτά πάρα πολύ χρήσιμα, δεν ξέρω πώς ζεις χωρίς. Αυτό, σπιδάκι, αρκετά έως πολύ χρήσιμο, καλό είναι να το έχεις. Μεγενθητικός φακός βοηθάει σε φάσεις που έχει κουραστεί το μάτι πλέον μετά από 2 ώρες, ας πούμε, και αρχίζει και δεν βλέπεις καλά, ή σε περιπτώσεις που είναι κολλημένο ένα 5 με ένα S, ένα 6 με ένα 8, γιατί οι γραμμές τους δεν είναι απολύτως ευδιάκριτες, οπότε χρειάζεται και αυτό. Έμαθα επίσης τι είναι αυτό και σε τι χρησιμεύει, που έπρεπε να το ξέρω εξ αρχής, θα βοηθούσε, αλλά το έμαθα κάπως αργά εγώ. Αυτό λοιπόν το πραγματάκι δεν είναι για να στρώνεις τα διαμαντάκια, να σε βοηθάει δηλαδή, να τα σπρώχνεις κάπως, όπως εγώ νόμιζα. Αυτό εδώ το βουτάς στο κερί και αντί να παίρνεις ένα-ένα τα διαμαντάκια από αυτή την πλευρά, τα παίρνεις από αυτή την πλευρά 3-3, 4-4, ανάλογα με το πόσο φαρδί είναι αυτό. Το έμαθα εγώ αυτό αφού τελείωσαν τα 5 σακουλάκια του Μάρτου. Βέβαια, και υποθέτω ότι αυτό είναι επειδή είμαι πάρα πολύ αρχάρια και δεν γνωρίζω και δεν το έχω. Εμένα, επειδή το δοκίμασα καμιά δεκαριά φορές τουλάχιστον, μου παίρνει συνολικά περισσότερο χρόνο από ό,τι μου παίρνει το να κάνω 4 φορές αυτή την κίνηση, να τα βάλω ένα-ένα δηλαδή. Επομένως, μετά από τις 10-15 φορές που πνευματίστηκα, το παράτησα και επανήλθα στην αρχική μέθοδο του να μας φάει τη ζωή. Βρήκα και άλλα εργαλεία τα οποία δεν γνώριζα, δεν τα αγόρασα, είδα ότι υπάρχουν. Ένα εκ των οποίων είναι ένας χάρακας παύλα οδηγός, που εμένα προσωπικά θα με βοηθούσε πάρα πολύ, γιατί εγώ με χάρακα δεν τραβάω αυτή η γραμμή. Αυτό λοιπόν είναι ένα πραγματάκι λεπτούτσικο, τόσο φαντάζομαι ότι είναι περίπου, έχει τρυπίτσες μέσα, πάνω του, το βάζεις πάνω στον καμβά, παίρνεις το στυλό που το λέω εγώ, βάζεις τα διαμαντάκια σε κάθε τρυπίτσα αυτά που πρέπει, βγάζεις τον οδηγό και τα βλέπεις ωραία στρωμένα, κολλημένα, αλφαδιασμένα μεταξύ τους, σε σωστές αποστάσεις και σε ευθείες. Δεν το ξέραμε αυτό. Έχει πάρα πολλά εργαλεία και αξεσουάρ αυτό το σπορ, και κάποια από αυτά θεωρώ ότι είναι αρκετά χρήσιμα. Ίσως και απαραίτητα, αν θέλεις να το κάνεις σωστά. Αυτός λοιπόν είναι ένας πολύ καλός λόγος να μην πειραματιστείς σε ένα τέτοιου μεγέθους πρώτο σχέδιο. Εγώ αυτό το πράγμα, να το πιάσω, να το ξανακάνω από την αρχή, επειδή τώρα έμαθα ότι υπάρχει οδηγός και ότι πρέπει να είναι σε ευθεία και πώς γίνεται όλο αυτό το σύστημα, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα, καμία, εκτός αν έρθει κάποιος και μου πει πάρε 1.000 ευρώ και φτιάξω, οπότε είμαι διαθέσιμη να ξεκινήσω, μπορώ και τώρα αν θέλετε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πέρα από αυτά, είμαι σε πολύ καλό δρόμο από άποψη πρόοδου και το πώς πηγαίνει όλο αυτό το πράγμα. Έχω κάνει πάνω από το μισό στις 51 ώρες που είπαμε. Έχω κάνει και ένα άλλο πολύ μεγάλο λάθος. Δεν γνώριζα ότι η ζελατίνα έχει μία καλή πλευρά και έχει και μία κακή πλευρά. Αυτή την κακή την πλευρά εγώ δεν τη γνώριζα. Αν όμως δεν γνωρίζεις ότι οι δύο πλευρές έχουν διαφορά και πας και κολλήσεις την κακή πλευρά πάνω στον καμβά, το αποτέλεσμα είναι ότι δεν ξεκολλάει σχεδόν με τίποτα και δεν είναι καν αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το πράγμα βγαίνοντας πήρε και ένα μέρος της κόλλας που είχε πάνω ο καμβάς. Θα το ξεπεράσω, θα το τελειώσω, θα το θαυμάσουμε για όσο αντέχουν τα μπιλάκια αυτά να παραμένουν τοποθετημένα εδώ πάνω και μετά θα πάμε παρακάτω. Λοιπόν, τώρα, δεν ξέρω αν φαίνεται,
Και τι φαίνεται? Έχουμε κάνει ένα πολύ πολύ μεγάλο μέρος και έχει αρχίσει και φαίνεται αρκετά ωραίο, θεωρώ εγώ, ανεξαρτήτως αν ερχόμενος πιο κοντά του βλέπεις την κατάσταση. Προχωράμε, όλα καλά, μάθαμε πολλά πραγματάκια, αυτό φεύγει από τη θέση του ήδη και θα μάθουμε κι άλλα. Και έχοντας όλες τις πληροφορίες νομίζω ότι είναι ένα καλό χόμπι. Πρέπει όμως να ξέρεις από την αρχή αυτά που εγώ δεν ήξερα, πώς γίνεται. Αυτό δεν μπορείς να ξεκινήσεις να βάζεις στραβά τα διαμαντάκια και μετά να τα ισιώσεις. Ούτε μπορείς να αφαιρέσεις την κόλλα πάνω από το καμβά και μετά να περιμένεις ότι θα γίνει κάτι καλό. Όλες αυτές τις πληροφορίες εγώ θα τις κρατήσω για το επόμενο, εάν αποφασίσουν να κάνω. Προς το παρόν, θα κάνω πως δεν τα έμαθα ποτέ. Εσείς σημειώστε τα. Εγώ θα κάνω την πάπια.
λοιπόν τελείως. Έχει γίνει φανταστικό. Μπορεί να είναι λίγο έτσι, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, δεν τελείωσε εντελώς ακόμα, γιατί χρειάζεται σφράγισμα και αυτό όπως τα puzzle. Έχει ειδική κόλλα, την οποία τώρα ανακάλυψα ότι πρέπει να είναι αυτό, την οποία πρέπει να περάσει από πάνω, την αφήσει να στεγνώσει και μετά υποτίθεται ότι αυτό δεν ξαναχαλάει, ας πούμε. Δεν το έχω ξανακάνει φυσικά. Και θα ξεκινήσω τώρα σιγά σιγά να το φτιάχνω και αφού το κολλήσεις και τελειώσει, το αφήσεις να στεγνώσει, μετά δεν ξέρω τι το κάνεις. Θα κάνω κι άλλο, μικρό. Θα τα πάω καλύτερα σε εκείνο. Είπα ότι θα πάρω μικρότερο και με περισσότερα χρώματα και θα πάρω και διάφορα εργαλειάκια για να δοκιμάσω, να δω αν είναι χρήσιμο, δεν είναι κτλ. Προς το παρόν ξεκινάω να κολλήσω αυτό για να τελειώσει εντελώς και μετά δεν ξέρω τι θα το κάνω.